ενιαίο πρόγραμμα δημόσιων κοινωνικών επενδύσεων μπορεί να αντιμετωπιστεί το ζήτημα της απασχόλησης. Γι' αυτό είναι κεντρικό στην Ανταρσία, κεντρική η πρόταση για εθνικοποίησεις. Δεν τις αντιλαμβανόμαστε ως κολοπάτι μόνο για κοινωνικοποίηση και σοσιαλισμό, αλλά σαν άμεση ανάγκη. Να γίνει μοχλός η δημόσια ιδιοκτησία. Να επιταχθεί το σύνολο του παραγωγικού ιστού που υπάρχει και στο πρωτογενή τομέα και στο δευτερογενή τομέα. Υπάρχουν και τα χέρια, υπάρχουν το μυαλό, τα μυαλά, υπάρχουν οι επιστήμονες, υπάρχουν οι εργάτες, υπάρχουν οι τεχνίτες. Αυτά τα πράγματα θα πρέπει να συνενωθούν για να μπορέσουμε να έχουμε μια άλλη πορεία. Δεν έχουμε στο νου μας φυσικά το δικό τους δημόσιο ή το δικό τους κράτος. Ζητούμενο είναι η αλλαγή κριτηρίου. Άλλο κριτήριο βάζουμε εμείς. Δημόσιο κοινωνικό όφελος αντί για καπιταλιστικό ιδιωτικό κέρδος. Όχι ένα κράτος υπερέτιμου κεφαλαίου που οργανώνει διαρκώς την κλοπή του εαυτού του, διότι αυτό κάνει αυτό το κράτος μέσω των κυβερνήσεών του, για να τη φορτώσει στη συνέχεια στην κοινωνία ως χρέος, ως έλλειμμα ή ως κατηγορία διαφθοράς. Εν αυτός ο φροντισμός βέβαια, το έχουμε συναίσθηση, θέτει επιτάπητος την ανάγκη μιας ταξικής σύγκρουσης άλλης ποιότητας. Από την καπιταλιστική ανατροπή τη λέμε εμείς. Εργατική απάντηση, ταύτιση με συγκεκριμένες κοινωνικές δυνάμεις, με τον κόσμο της εργασίας, με αυτούς που ζουν τίμια από τη δική τους τη δουλειά, για να μπορέσουν να σώσουν όχι μόνο τον εαυτό τους, αλλά ολόκληρη την κοινωνία, όχι μόνο στο παρόν, αλλά και στη διάσταση του μέλλοντος. Το δεύτερο λοιπόν πράγμα που πρέπει να στοχεύσουμε είναι να χάσει, θα το πούμε όσο γίνεται πιο απλά, πλούτο, εισόδημα, ιδιοκτησία, ρόλο, το μεγάλο κεφάλαιο, η συνέτερη δηλαδή της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε αυτή τη μεγάλη κοινωνική καταστροφή. Να κλονιστεί και να ανατραπεί η εξουσία του. Χωρίς εμάς δεν μπορούν, χωρίς αυτούς εμείς μπορούμε, διότι εμείς δουλεύουμε. Δεν είναι μόνο εθνικοποίησεις. Χρειάζονται πολλά άμεσα μέτρα σε αυτή την κατεύθυνση. Αύξηση της φορολογίας του κεφαλαίου, πάταξη της μαύρης εργασίας, ελαστικήση η ανασφάλιση της εργασίας. Στη φυλακή όχι απασχολούν κόσμο ανασφάλιστο και τον πατάνε πάνω στην ανάγκη του. Αυξήση των μισθών, κατάργηση όλων των σκανδαλωδών προνομίων και φυσικά των παραχωρήσεων και ξεπουλημάτων δημόσιας περιουσίας. Η αντικαπιταλιστική ανατροπή, σύντροφοι και φίλοι, νομίζω ότι έχει γίνει καθαρό από τα προηγούμενα παραδείγματα. Δεν προβάλλεται από εμάς επειδή θέλουμε τα πολλά και βιαζόμαστε για ένα νέο κομμουνισμό. Απαιτείται εδώ και τώρα, σήμερα, ακόμη και για τα ελάχιστα. Γιατί πλήρης απασχόληση και καπιταλισμός δεν πάνε μαζί. Αυτό συνέβη μόνο για 20-30 μεταπολεμικά χρόνια και μόλις το 20% του παγκόσμιου πληθυσμού, αν θέλετε, και τέλος. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Λαϊκή κυριαρχία και δημοκρατία με την καπιταλιστική παγκοσμιοποίηση δεν πάνε μαζί. Η Ευρωπαϊκή Ένωση αποτελεί, εκτός από μοχλό οικονομικής και κοινωνικής καταστροφής, αποτελεί και κατάργηση και της τυπικής δυνατότητας να καθορίζει ο κάθε λαός την πολιτική του στον τόπο. Δημόσια αγαθά και η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν ταιριάζει. Απαγορεύεται ο δημόσιος τομέας στο όνομα του ελεύθερου ανταγωνισμού. Έτσι ξεπάρτασαν τις τηλεπικοινωνίες, έτσι κομματιάζουν τώρα τη ΔΕΗ και όλους τους άλλους δημόσιους τομείς. Έχουμε σήμερα μια ιδιότυπη συνάντηση, περίεργη συνάντηση, που αν το θέλετε αυτό προκαλεί και το ενδιαφέρον για την άσημη ως θες Ανταρσία και γενικά την καπιταλιστική αριστερά. Συναντούνται δύο πράγματα. Από τη μια μεριά η άμεση ανάγκη για δουλειά, ψωμί, δημοκρατία της συντριπτικής πλειοψηφίας του κόσμου και από την άλλη μεριά η ανάγκη της καθολικής σύγκρουσης με το καπιταλιστικό πλαίσιο και με το πολυεθνικό περίγυρο επιβολής που στην περίπτωσή μας είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι ώρα να ανοίξουμε τέτοιες ιστορίες. Έχουν ανοίξει, σύντροφοι και φίλοι, αυτές οι ιστορίες. Είμαστε ήδη στην πίστα των μεγάλων ανατροπών. Γιατί αυτό που συμβαίνει είναι μια τεράστια επανάσταση, ήδη μια τεράστια κοινωνική και πολιτική επανάσταση, μόνο που είναι αντεπανάσταση, μόνο που κοιτάζει προς τα πίσω, σαρώνοντας κατακτήσεις και δικαιώματα κοινωνικο-οικονομικά αλλά και πολιτικές ελευθερίες που χτίστηκαν όχι απλά από την αριστερά και την Οκτωβριανή Επανάσταση, αλλά ακόμα και από την αστική επανάσταση. Και είμαστε υποχρεωμένοι, όχι απλά δικαιούμαστε, να διεκδικήσουμε την αντιστροφή του βέλους των μεγάλων τομών στη σημερινή εποχή, ώστε αυτό το βέλος να κοιτάει προς τα μπρος, να κοιτάει προς την πρόοδο. Δικαιούμαστε να μιλήσουμε στο όνομα της κοινωνικής πλειονότητας, στο όνομα του κόσμου της εργασίας. Αυτή είναι η αναγκαιότητα της σημερινής εποχής. Ανακούφιση με επιστροφή στο χτες για έναν κόσμο θα έχουμε. Δεν μπορεί να γίνει όμως. Νιώθουμε ότι αυτό είναι μια συζήτηση εκτεταμένη που μπορεί και πρέπει να γίνει,
αλλά την άποψή μας αυτή τη λέμε. Μην ακούτε παραμύθια για ανάκαμψη. Και μην κρίνουμε τα πράγματα μόνο από την Ελλάδα. Να δούμε τι έλεγε ο Σαρκοζή, τι λέει η Λαγκάρντ, τι λέει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, τι λένε οι Γερμανοί. Πώς περιγράφουν την καινούργια ανάκαμψη για την οποία μιλάνε. Να δούμε τι περιέχει από εμάς και από την κατάσταση που είμαστε τώρα. Τρία πράγματα χρησιμοποιούν, τρεις εκφράσεις. Jobless recovery, δηλαδή άνεργη ανάπτυξη. Δηλαδή ανάκαμψη με πολύ μεγάλο ποσοστό ανεργίας, σαν το τωρινό. Θα σταθεροποιηθεί εδώ η ανεργία. Συν πλην 1, 2, 3, δεν λέει τίποτα. Μέσα σε μια θάλασσα του 30%. Δεύτερο, τι άλλο λένε. Ριλανσέ, λιτάκαμψη λέει η Λαγκάρντ. Δηλαδή ανάκαμψη με λιτότητα. Δεύτερο βασικό στοιχείο. Αν θέλετε ανάκαμψη θα πρέπει να υπάρχει λιτότητα. Και τρίτο στοιχείο, ευελαλπάνια. Δηλαδή ευελιξία για τους εργαζόμενους, δηλαδή κατάργηση κάθε σταθερού πλαισίου εργασιακών σχέσεων, ασφάλεια για το κεφάλαιο και τους εργοδότες, να μην ρισκάρουν πραγματικά σε τίποτα. Αυτά τα τρία πράγματα, άνεργη ανάπτυξη, λιτότητα, διάλυση εργασιακών σχέσεων, θα είναι οι θεμελιακοί πυλώνες της λεγόμενης νέας ανάκαμψης. Με λίγα λόγια, η νέα καπιταλιστική ανάπτυξη δεν μας περιέχει. Δεν περιέχει τα 1,5 εκατομμύρια ανθρώπους που δεν δουλεύουν, δεν περιέχει τους 1 εκατομμύριο που δουλεύουν σαν σκλάβοι χωρίς να πληρώνονται, δεν πληρώνει τα παιδιά που ετοιμάζουν τις βαλίτσες τους και πηγαίνουν στο εξωτερικό. Γι' αυτό είναι υποχρεωτική μαζί με την έξοδο από την Ευρωζώνη και την Ευρωπαϊκή Ένωση μια ευρύτερη επιλογή σύγκρουσης με το καπιταλιστικό πλαίσιο. Θέστε κάτι άλλο. Λέει κάποιος, μα γιατί να τα χωρίσουμε. Είναι τα μνημόνια στην πρώτη γραμμή αυτή τη στιγμή να τα καταργήσουμε. Ας θυμηθούμε ορισμένα πράγματα. Από τα μνημόνια πράγματι μπορούμε να καταργήσουμε. Τι είναι όμως τα μνημόνια. Ένα σύνολο ρυθμίσεων για να μεταγγιστεί εισόδημα από τον κόσμο προς το κράτος για να αποπληρωθεί το χρέος. Το μνημόνιο είναι το αδελφάκι του χρέους. Είναι δεμένα αυτά τα πράγματα μαζί. Δεν μπορείς να μιλάς για κατάργηση μνημονίων και να το εννοείς αν δεν έχεις ξεκάθαρη απλή θέση για διαγραφή του χρέους. Σε ποιον όμως είναι το χρέος. Το χρέος ειδικά τώρα μετά το κούρεμα είναι σε επίσημους φορείς. Είναι προς την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, είναι προς την Ευρωπαϊκή Ένωση και τους μηχανισμούς της. Διαγραφή του χρέους χωρίς σύγκρουση με την Ευρωζώνη και την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπορεί να γίνει εκτός αν πιστεύει κανείς στα σοβαρά ότι υπάρχουν κουτόφραγοι. Θέλω να πω ότι κατάρρευση μνημονίων, διαγραφή του χρέους, σύγκρουση και αποχώρηση από την Ευρωζώνη και την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι τρεις αδιάσπαστοι κρίκοι μιας αλυσίδας που θα πρέπει να σπάσει. Προσέξτε. Κανείς δεν αμφισβητεί το δεσμό ανάμεσα στα τρία πράγματα. Έχει σημασία όμως από ποια σκοπιά τον βλέπεις. Αν το βλέπεις από αυτή τη σκοπιά που είπαμε, ξεκινώντας και προτάσσοντας τα κοινωνικά συμφέροντα, και με αυτή την έννοια λες κατάργηση μνημονίων, διαγραφή του χρέους για να έχω πόρους για παιδεία, υγεία, μισθούς κλπ. Άρα δεν με νοιάζει, ισοπεδώνω το βρίσκω μπροστά μου, διαγράφω το χρέος, φεύγω από αυτούς που το επιβάλλουν, Ευρωπαϊκή Ένωση κλπ. Για να το βλέπεις ανάποδα. Τι σημαίνει ανάποδα. Εάν κάποιος ξεκινάει από μια παραδοχή, εγώ δεν φεύγω από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εάν δεν φύγεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αν είσαι μέσα σε αυτή, είναι λογικό και επόμενο να μην μπορείς να έχεις θέση για διαγραφή των χρεών από τους υποτιθέμενους συνεταίρους. Και αν δεν διαγράψεις το χρέος, είναι φανερό μετά ότι δεν έχεις σάλια. Γι' αυτό τότε αναγκάζεται ο Γιώργος Σταθάκης, ο τομέας ανάπτυξης του ΣΥΡΙΖΑ, να λέει ποτέ δεν είπαμε ότι θα γυρίσουμε στο 2009 σε ό,τι αφορά τους μισθούς, παρά μόνο σε ό,τι αφορά το κατώτερο μισθό ή ακόμη και για την έκτακτη φορά αλληλεγγύης, ότι είναι ένα τεχνικό ζήτημα και δεν είναι το σπουδαιότερο ζήτημα για το οποίο θα πρέπει να δεσμευτεί ο ΣΥΡΙΖΑ από τώρα ότι θα καταργηθεί. Δύο σχόλια ακόμη για να δώσω το λόγο στο Σπύρο. Αυτός ο δεσμός ανάμεσα στα μνημόνια και στην Ευρωπαϊκή Ένωση που τον ψιλοείδαμε είναι ένας δεσμός που με το πέρασμα του χρόνου, σε αντίθεση ίσως με άλλους δεσμούς, δυναμώνει όλο και περισσότερο, γινόμενος όλο και πιο αντιδραστικός. Δέστε δύο παραδείγματα γι' αυτό. Το δημοσιονομικό σύμφωνο που ισχύει από πρώτη της φετινής χρονιάς λέει το εξής. Κάθε χώρα πρέπει, λέει, να έχει χρέος μέχρι 60% του ΑΕΠ. Εάν έχει παραπάνω, πρέπει το 1/5 αυτού του χρέους να το αποπληρώνει στη διάρκεια μιας χρονιάς με λήψη αντίστοιχων δημοσιονομικών μέτρων. Το χρέος στην Ελλάδα δεν είναι 60%, είναι 170% ή 190%. Άμα το δούμε σε απόλυτα νούμερα και πάμε να κάνουμε αυτή την πράξη, ξέρετε τι μένει. Ότι για την ικανοποίηση αυτής και μόνο της απέτησης του Δημοσιονομικού Συμφώνου πρέπει κάθε χρόνο στην Ελλάδα, με οποιαδήποτε κυβέρνηση, με κυβέρνηση της Ανταρσία, να φτιάχνετε ένα δημοσιονομικό πακέτο, ένα κανονικό μνημόνιο 10 με 12 δισεκατομμύρια. Μόνο γι' αυτό. Δέστε όμως και την άλλη πλευρά. Λέει μέσα στο Δημοσιονομικό Σύμφωνο. Αυτή η απέτηση πρέπει να ενσωματωθεί στο νομικό σύστημα όλων των χωρών. Και κατά προτίμηση με συνταγματικό τρόπο. Τα μνημόνια
και καθεστώς. Και όπως είναι παράνομη πράξη και εξέγερση ενάντια στο καθεστώς, εάν εμείς δηλώναμε επαναστάτες, και περισσότεροι θα μπορούσαν να λένε και τι με νοιάζει εμένα, εγώ δεν είμαι επαναστάτης. Τώρα πράξη αντικαθεστωτική είναι η δράση ενάντια σε ένα μνημόνιο, όταν η τήρηση των υποχρεώσεών του μόνιμου μνημονίου γίνεται συνταγματική συνθήκη. Δεν είναι απλή μεταβολή αυτή η συνθήκη. Και όχι μόνο σε ό,τι αφορά τις κοινωνικο-οικονομικές συνθήκες, αλλά και σε ό,τι αφορά το πολιτικό σύστημα και τις πολιτικές σχέσεις τις οποίες γεννάει. Και μια πλευρά ακόμα. Είναι η απαντοχή για πολλούς, κυρίως για τον Σαμαρά, αλλά δυστυχώς δεν λείπει και από όλα τα αναπτυξιακά προγράμματα των δημοτικών συνδυασμών της κοινοβουλευτικής αριστεράς. Εξασφάλιση της απορρόφησης του ΕΣΠΑ, τα διάθετα κονδύλια για να μπορέσουμε να έχουμε ένα κομμάτι ψωμί. Να έχουμε μια αίσθηση στα πράγματα. Για τι νούμερο μιλάμε? Μιλάμε για 2 δισεκατομμύρια το χρόνο. Για 7 χρόνια. Μεγάλο ή μικρό αυτό το νούμερο? 17 δισεκατομμύρια το χρόνο φεύγουν κάθε χρόνο στα επόμενα 7 χρόνια για δόσεις και τόπο. Δεν θα τη σχέση. 17 φεύγουν, 2 έρχονται. Το σπουδαιότερο όμως δεν είναι αυτό, ότι είναι ένα δύσχρο ποσό. Δεν είναι ένα ποσό δεδομένο. Υπάρχει μια μαγική λέξη. Αιρεσιμότητα. Θα πάρει εάν. Τι εάν? Με κάποιους όρους. Τι όρους? Κάτι σαν τα μνημόνια. 2 παραδείγματα για να γίνει κατανοητό. Θες να κάνεις πρόγραμμα για τα σκουπίδια, για το νερό? Να κάνεις. Δήμος, κοινοπραξία, ιδιώτης, κάντε. Αλλά να μου αποδείξεις ότι στο τέλος οι υπηρεσίες που θα παρέχει το αποτέλεσμα αυτού του προγράμματος θα τιμολογηθούν με ανταποδοτικό τρόπο. Δηλαδή θα έχει πλήρη ιδιωτικοποίηση, θα πληρώσουν οι λεγόμενοι ωφελούμενοι την ωφέλεια αυτή μέσα από ένα λογαριασμό. Θα χαθεί δηλαδή οποιαδήποτε έννοια δημόσιας κοινωνικής ωφελής, η οποία απαγορεύεται. Διότι θεωρείται έμεση στήριξη που φυσικά η Ευρωπαϊκή Ένωση την απαγορεύει. Δεύτερο παράδειγμα. Επιδοτούν τα ΕΣΠΑ απασχόληση. Ναι, με έναν όρο. Μόνο μερική απασχόληση. Μόνο 5 μήνα των 400 ευρώ. Μόνο 6 μήνα, 8 μήνα. Τελεία. Απαγορεύονται σταθερές εργασιακές σχέσεις. Και αυτό αποτελεί μια μεγάλη αντιδραστική κλιμάκωση σε σχέση με το παρελθόν ακόμα και της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από το πλαίσιο αυτό, από την πολιτική που έχουμε να αντιμετωπίσουμε, εάν θέλουμε να δείξουμε αυτούς τους 2 μεγάλους τους πυλώνες, την Ευρωπαϊκή Ένωση και τον τόπιο βραχίων, που είναι η ελληνική ολιγαρχία, το κεφάλαιο και τις πολιτικές τους, καταλαβαίνουμε ότι αυτή η πολιτική για να ανατραπεί δεν ανατρέπεται με ψήφο, δεν ανατρέπεται με κάρτη, ένα μήνυμα μπορεί να δώσει από εκεί, δεν ανατρέπεται με πρωτόκολλο παράδοσης και παραλαβή σε υπουργεία, αλλά προϋποθέτει ένα άλλο εργατικό λαϊκό κίνημα, προϋποθέτει λαϊκό ξεσηκωμό, προϋποθέτει οργανωμένο λαό, προϋποθέτει μια άλλη λογική που κόντρα στη θεωρία της αναποτελεσματικότητας και της παθητικότητας, ο λαός μας έχει αποδείξει ότι έχει φτάσει πολλές φορές ιστορικά κοντά, και δεν εννοούμε μόνο τη δική αντίσταση του Πολυτεχνείου, να λέμε και εντελώς πρόσφατα το 2010, το 2011, το 2012 μπορούσαμε να προσεγγίσουμε με έναν άλλο τρόπο το ζήτημα μιας κοινωνικής και πολιτικής τροφής μέσα από ένα γενικό πολιτικό ξεσηκωμό. Κόντρα στην επέδοση μιας κοινωνίας μειωμένων προσδοκιών, γιατί αυτό προσπαθούν τώρα. Τους μισούς τους κόψανε. Τώρα προσπαθούν να μας πούν αυτά αξίζεται. Δεν θα αλλάξει ποτέ αυτό, δεν είναι προσωρινό. Μέχρι εδώ είστε. Πάνε να φτιάξουν μια κοινωνία μειωμένων προσδοκιών. Κόντρα σε αυτό, εμείς λέμε και κάτι άλλο. Όχι σε μια κοινωνία μειωμένων πολιτικών προσδοκιών. Χρειαζόμαστε μια αριστερά η οποία με εμπιστοσύνη στο λαό και στο λαϊκό κίνημα πρέπει να διεκδικήσει αυτό που είναι αναγκαίο σήμερα. Αυτή τη στρατηγική θέλει να υπηρετήσει η ανταρσία με την πολιτική της παρέμβαση και μέσα στο μαζικό κίνημα και στις πολιτικές μάχες που έχουμε μπροστά μας.